Γεια σας. Στο βιντεομάθημα που ακολουθεί θα ασχοληθούμε με το cross-selling. Το cross-selling είναι μια λειτουργία της εφαρμογής που μπορεί να μας δείξει αναλυτικά σε ποιους κλάδους και με τι ασφάλιστρο έχει συμβόλαιο ο πελάτης μας. Για να το δούμε αυτό, ερχόμαστε στην οθόνη του πελατολογίου, δηλαδή πελατολόγιο, αναζήτηση. Κάνουμε μια αναζήτηση όλου του πελατολογίου και κάνουμε κλικ για το σύνολο των αποτελεσμάτων στο εικονίδιο cross-selling. Εδώ λοιπόν στην επόμενη οθόνη υπάρχει μια επιλογή εάν θέλουμε το cross-selling να περιλαμβάνει όλα τα συμβόλαια, τα ενεργά ή τα άκυρα. Ας δούμε το όλα. Ό,τι δούμε έτσι και αλλιώς ισχύει είτε για το ενεργά είτε για το άκυρα. Κάνουμε κλικ στο επόμενο και μας εμφανίζεται μία κατάσταση όπου η πρώτη στήλη είναι ο άξονα αριθμός, η δεύτερη στήλη είναι το όνομα του πελάτη και ακολουθούν οι κλάδοι: αυτοκίνητο, αστική ευθύνη, μεταφορές, νομική, προσωπικό ατύχημα. Βλέπετε, ο πρώτος πελάτης, ας πούμε, στον κλάδο αυτοκινήτου έχει 9 συμβόλαια με 3.108,36 ευρώ καθαρά ασφάλιστρα. Τα ασφάλιστρα που βλέπουμε εδώ είναι καθαρά. Αυτό που είναι πολύ σημαντικό είναι ότι το ασφάλιστρο που βλέπουμε είναι ετησιοποιημένο, επικαιροποιημένο και ετησιοποιημένο. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι η εφαρμογή παίρνει πάντα το ασφάλιστρο από την τελευταία ανανέωση του πελάτη και το πολλαπλασιάζει επί 2 ή επί 4 ή επί 1 ανάλογα κάθε πότε πληρώνει. Αν πληρώνει κάθε εξάμηνο το πολλαπλασιάζει επί 2, αν πληρώνει κάθε τρίμηνο επί 4 και ούτω καθεξής. Και έτσι έχουμε το πιο πλήρες και το πιο αναλυτικό cross-selling και το πιο επικαιροποιημένο cross-selling ανά πάσα ώρα και στιγμή που θα μπορούσαμε να έχουμε. Αυτά για το cross-selling. Ευχαριστώ. Γεια σας.